Κοντά μου από την πλευρά των Νέων Βύρονος είναι η Μαρία Κυρμανίδου. Ένα δύσκολο παιχνίδι σήμερα για την ομάδα, η οποία έβγαλε αντίδραση σε κάποια σημεία. Φάνηκε ανταγωνιστική απέναντι σε μια πολύ καλή ομάδα όπως είναι η Δάφνη. Δεν καταφέρατε να πάρετε κάτι. Τι κρατάτε από το παιχνίδι? Καταρχάς, να πούμε συγχαρητήρια στη Δάφνη, ήταν πάρα πολύ καλές σήμερα. Σήμερα κρατάμε ότι μπήκαμε για πρώτη φορά σε ένα ανταγωνιστικό παιχνίδι στην Α2 και δείξαμε χαρακτήρα, δείξαμε το τι μπορούμε να κάνουμε. Ειδικά στο τρίτο σετ μπήκαμε πάρα πολύ δυναμικά. Ωστόσο, το ηλικιακό γκρουπ είναι λίγο έτσι ποικίλο, οπότε θα μας πάρει λίγο χρόνο να μπούμε. Αλλά έχω πάρα πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στα κορίτσια. Θα μπούμε με αυτοπεποίθηση και θα δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε, γιατί έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες. Ευχαριστούμε. Μεγάλη συνέχεια. Και εμείς.